Στοίχημα στη PhoneBet. Μοναδικές προσφορές όλες μαζεμένες σε μία μόνο ιστοσελίδα. www.phonebet.com.cy. Πάνω από 1000 αθλητικές εκδηλώσεις σας περιμένουν να τις παρακολουθήσετε ζωντανά καθημερινά στη PhoneBet. Η χρήση υπηρεσιών στοιχημάτων από άτομα ηλικίας κάτω των 18 ετών απαγορεύεται ειδικά από τον νόμο. Κάντε εγγραφή σήμερα και λάβετε μπόνους καλωσορίσματος έως και 300 ευρώ. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Παίξε με ασφάλεια. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα επεισόδιο για την προετοιμασία της ανόρθωσης εδώ στην Κυπερούντα. Το σημερινό επεισόδιο περιλαμβάνει την συνέντευξη του Ζίφκο Ζίφκοβιτς, ενός τερματοφύλακα που ήρθε στην ανόρθωση για να κάνει τη διαφορά με την εμπειρία του. Τοποθετείται και λέει πολλά και ενδιαφέροντα σε σχέση με την μετακίνησή του στην μεγάλη κυρία του Κυπριακού ποδοσφαίρου. Και επίσης, με συμμετοχή έτερου τερματοφύλακα του Σταύρου Παναγίου, Ζίφκοβιτς παραμένει στο κάδρο της εκπομπής για να γίνει το καθιερωμένο quiz. Με έτσι έναν εκ των δύο παιχτών να μας εκπλήσει, Ανδρέα Σταύρου. Εντάξει, έπαιξε ουσιαστικά ο νέος κόντρα στον παλιό. Να δούμε τελικά, είναι ο νέος ωραίος ή ο παλιός είναι αγιός, όπως λέει για μια ωραία φράση. Και στη συνέχεια της εκπομπής θα έχουμε τον γυμναστή της ομάδας, ο Σταύρο τον Μπάρπα, καθώς ένας γυμναστής στην ομάδα είναι πολύ σημαντικός και θα ακούσουμε τον κύριο Μπάρπα τι έχει να μας πει. Ενώ η μέρα θα κλείσει, η εκπομπή θα κλείσει με ένα πολύ ωραίο challenge το οποίο πρωταγωνίστησαν Ευαγόρας Χαραλάμπους και Πέτρος Πασχάλη, δύο νεαρά παιδιά τα οποία μας χάρισαν ένα πολύ όμορφο και γεμάτο humor challenge. Ξεκινάμε. Πάμε. Φυγάμε. Ξεκινάμε σήμερα με συνέντευξη του Ζίφκο Ζίφκοβιτς, ένας ποδοσφαιριστής, ένας τερματοφύλακας με πάρα πολλές εμπειρίες. Νομίζω θα ακούσουμε τον ίδιο σε λίγο, γιατί έχει πολλά να μας μεταφέρει και από τις εμπειρίες του στην Ελλάδα, στη Σερβία και όχι μόνο. Είναι ένας τερματοφύλακας που ήρθε για να πάρει θέση στον άσο της κυρίας, έτσι θα έχει πολλά και σημαντικά να μας πει. Ζίφκο, welcome to Cyprus first of all. Welcome to Anorthosis. How was your first days here? Thanks a lot first of all because you're calling me to be in your interview. First of all, I want to say thanks to all of staff, the club, the administration. They accept me very well. They give me everything what I want to feel so comfortable and happy here until now, and I only hope that we will all of us players and everybody be healthy and we will continue on the same way. Do you feel familiar? Because Cyprus has very close habits with Greece. You were before. Yes, of course, because even I will say now in Greek, mia gineka it's from Thessaloniki, and it was so easy to decide where I will continue after PAOK. Do you agree that the character of an experienced player, keeper, must be attractive in a team to introduce thoughts and mindset, your mindset to the other players? Well, look, obviously they have the difference. You have young players, you have, to say, the old players. This is only the numbers of the on the paper. Of course, the old players have more experience, they more passed in a football from before, from the past. And of course, that every experienced player can give something new to the young players, to help them, to learn them something. But everything what you do, or generally personally me, what I do only for the goodness of the team. I said that because you are an athlete with big experience, with big games on your career, so you can introduce something from your mind to the others and probably to the new players of Anorthos. Of course, you know, in generally, Anorthos is a big club, and until now what I saw, we have really such a good group of the players.
especially young players. They work very hard. I was so surprised and I was so happy that they want to listen, they want to learn, and the future is in front of them. Of course, I will try to give everything what I can do for my team first of all, and after to each player to help each other to achieve our targets for the season. Did you learn a lot of about new team before you signed your contract, Živko? Yes, I have some information from some ex-player from the team. I have even from the Cargas. I know that I came to the really big team, that historical team, that the first time for the Cyprus they played the Champions League. And with a big army of the fans, and I only hope that this year we will have a good result to feel them happy. Your new coach played at PAOK as well. Do you speak with him before you became player of Anorthosis? When I finished my contract with PAOK, they called me even the goalkeeper coach, the first coach, they called me the club. And we talk a little bit. I have even some info because he was ex-player of PAOK. He was playing with the assistant coach of Razvan Lucescu. And they say me all the best. I like it, the philosophy of the coach. I like it how he introduced me the team, the club, the everything. And other things was so easy to bring me here. And to fix it. After 8 years at Greece with Xanthi and PAOK, which is your personal target at your 35 now? Yes. Personal target is every time to try to do best on every training, first of all, to be healthy, to help the team, to try to win every game, to go game per game, until when I feel personally that I cannot give 100% for the team. When I feel this, then will be that I will not play football anymore, but this will not happen soon, believe me. So that is the time to be a key player, an important player for Anorthosis, because last year and the previous 3 years, I know that you have less time in PAOK. About the game, yes, but I will say, personally me, I don't think we have the key players or we have something. Football, it's collective game. Yeah. Sure. Everyone of us do everything for the team, and we try to give our best possibilities to team win the game, to take the titles, to have trophies. And when each player do this, doesn't matter if he play, if he don't play, if he is on the stand, on the bench, if he enter 1 minute, if we give all of our best performance, we will have the result. So you take the correct puzzle to fix the team. This is the best, because we don't play tennis. Correct. What about this preparation, Živko? Is that the hardest time on one season? The preparation time for the players? Of course, every player who don't say that is not hardest, this is not true, because we prepare our body, we prepare mentally, physically, for the season. You can try a lot of things to do to improve your skills, to improve the technical part, to improve the tactics, and to meet each other fast as possible for the games that will come in the league. Okay. After proposal from Anorthosis, which is the first person that you asking about your new club? You tell us something before. That was a new opportunity on your career. Or it is time to play more than the previous year? Like I say before, the personally me, when they come the offer, I didn't have doubts about everything, because even me, I try always to give the best for the team. Of course, everyone want to play. Everyone want to play every game, mm-hmm. But the coach is the person who decide what is the best for the team on that moment. How you can help the team, how you can give the victory for the team and everything. When I have proposal about everything, I have here a lot of friends
And I hear a lot of good things about the Cyprus League, that they are so quality and they have a lot of good teams. I have one friend that I have, how to say to you, that I have sponsors with him about my gloves. He lives here in Larnaca. And I hear a lot of good words about the club and about everything here. Okay, a lot of Serbian players find Cyprus very familiar, and is a going place. Do you have friends living here? I don't know now, but before I know that was playing Aleksandar Jovanović, who is now in Partizan, that was playing Nikola Trujic, Marko Šćepović, Nikola Miletić. A lot of players, maybe I will don't say now all of them, but generally even I have even from them info how is the league, and a lot of times even I follow some games. And I have opportunity even to play the Europe League against Omonia. I have opportunity to play even with Partizan before against Apoel here. That's so you have an icon for our championship. Image. Yes, I have and one. A big image about championship. Which are the big differences about Serbian and Greek football against Cypriot football? But every league have something different. Every league have some other things that they bring more quality, less quality, everything. We can see what I know from before that I play with Partizan and with PAOK here. The Cyprus league grow up very fast. Now you have a lot of teams who invest a lot of money. They fight for the champions. Yeah. In Greece you have 5-6 teams that they fight for the top high position in the league. Here also it's like this. You have a lot of good teams, good players. That means that I believe that it is good for the Cyprus national team, for the Cyprus football, for the Cyprus players. And I expect that this year will be very exciting for all of us. Generally, you are optimistic about your new start, Živko, because it is a new start with a new team for you. Of course, for this reason even I came here, because I always look forward, I always look positive. My thoughts in my head, it's always you don't live from the past. You don't live from the future, you live from the present. Try to give everything on the present and be happy in every moment. Which players are your idols from Serbian global football is the next question. Do you find more difficult keepers with character these days, Živko? Well, look, if we talk about that general, preview, yes. Generally in Europe or? Yes, generally in Europe. We must know that a lot of years and years was Gianluigi Buffon one of the best goalkeeper, and in one moment Neuer changed philosophy a lot of the goalkeepers and the way of playing. Today goalkeeper it's not only keeper like we know to save the goal and everything, he must be introduced on the every aspect of the game, of the build-up, of the saving the goal, to give some good instructions to the players. And this means that even football go on a much, much more high level. Do you believe that nowadays we haven't keeper stars, a superstar of one team? Or you believe it's about the general of a total game for one team? I believe that it's generally for total game. You cannot look from the goalkeepers, you cannot expect that can be a superstar like a Ronaldo, like a Messi or something like this. But we have some of them at the past. You have on the good level every one of them. To don't say it's not even. I don't feel good that I must comment about them because they are on some big level of the football and everything. But like we can see, even them they. It's not, you know, football. It's playing for the scoring goals, okay. And always will be attackers in a highest position than the goalkeepers. Goalkeepers is for me the workers who try to help the team, and the only one player who can improve mistake of his teammates is the goalkeeper. The mistake of the goalkeeper when the ball pass behind you, it's the goal.
So he's a key player after all. I give answer about everything. Λοιπόν, do you start thinking your finish or a keeper life is higher? On which way? You are 35. 35, I say. You play football until 40 years? You never know. I say how I, if I feel in one moment that I cannot give 100% for the team, this will be the signal for me that I must stop the football. But until now, and I believe and I know myself that still I'm hungry of the games and I want to play and I want to give the best for the team. After that, do you want to stay in the area of football? For sure I will stay. For sure I will stay. This year I will finish the goalkeeper coaching license be in my country. Of course, when I finish the career, I will stay in the football. I will try to give all of my experience to the goalkeepers. I will be like a goalkeeper coach, and we will see in the future what will happen. One comment about your coaching keeper coach, Andons Jurgalidis. A first comment. The first comment, what can come to me, yes. On a, always it's on a positive way, because negative way we don't have. I will say one thing. Crazy worker guy. Okay. And it's really good, and I must say even me that our group of the goalkeepers, it's really fantastic. All of them, even the Keramanos, even Stavros and Bojan, they are good guys. We are really good group, and I hope only that our goalkeeper coach enjoy to work with us, because we enjoy to work with him. Yeah, now I speak in Greek. No problem. Ξέρω πως ο Ζήφκο μιλά πολύ καλά ελληνικά μετά από την 8ετή παρουσία του στην Ελλάδα. Έτσι, θέλουν να μας πει και κάποια ελληνικά. Νομίζω θέλουν να ακούσουν και οι φίλοι της Ανόρθωσης. Έχει συνδεθεί και με φίλους του ΠΑΟΚ. Υπάρχει καλή σχέση και χημεία. Πολλοί συναντάνε τον Ζήφκο και στη Θεσσαλονίκη μιλάνε για τα καλύτερα για τον Ζήφκο Ζήφκοβιτς. Λοιπόν, καταλαβαίνεις ελληνικά, θέλω να πεις κάτι στην κάμερα για τον κόσμο της Ανόρθωσης, για την προσπάθεια που θα γίνει φέτος, και αν θέλεις να μας πεις και κάποιες λέξεις έτσι παραπάνω που μπορείς να απευθυνθείς προς αυτούς τα ελληνικά. Better with me to speak with the English. I understand you 80% of everything what you say. But okay, I will keep it for myself to don't say some bad words. Okay. But if we need some translator, Danny is here. He can help me. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω πως θέλω να μιλήσω στο γήπεδο Ζήφκο. Στην συνέντευξη καταλάβατε πως είναι ένας μετριόφρον άνθρωπος, ένας χαρακτήρας που δεν ανοίγεται πολύ. Και νομίζετε θα καταλάβετε και από την όλη συνέντευξη πως είναι η ποιον τόνων και θα προσπαθήσει να κάνει το καλύτερο για την Ανόρθωση. Κάπως έτσι ολοκληρώνεται και η ενότητα παρουσίας του Ζήφκο Ζήφκοβιτς εδώ στην Κυπερούντα. Επιφυλασσόμαστε για περισσότερη συνέντευξη. Ακόμα ένα quiz ετοιμάσαμε από την Κυπερούντα εδώ που κάνει το βασικό στάδιο προετοιμασίας της Ανόρθωση, και σήμερα θα έχουμε τον γυρεότερο από τους θεματοφύλακες, τον Ζήφκο Ζήφκοβιτς, και τον νεαρότερο, τον Σταύρο τον Παναγή, για να δούμε ποιανού οι γνώσεις είναι περισσότερες. Θα το κάνουμε στα αγγλικά, γιατί είναι ο Ζήφκο εδώ, αν και καταλαβαίνει ελληνικά. Απλά θα το κάνουμε στα αγγλικά για να είμαστε έτσι πιο fair. Λοιπόν, Γιώργο. Λοιπόν, so guys, we are ready to start. You know the rules. The buzzer here. If you know the correct answer, press the button, the buzzer here. If the answer is wrong, the other player have the chance to answer correct. How many questions, Andreas? We have 8 questions. Which one is going to win, the oldest one or the youngest one? The youngest. The youngest. We say in Greek, ο νέος είναι ωραίος. Λόγω, παγιός είναι αγιός. Ζήφκο, αν κερδίσεις, έχεις μια μπουγάτσα δώρο. Βάλω κίνητρο. Που ξέρει από Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, πάμε. We are ready to start. First question, guys. How many Premier Leagues, and I say it again, Premier Leagues, does Liverpool have? Premier Leagues, guys. Ένα. Ωραίος ο Σταύρος. 1-0 for Σταύρος. Which is the most successful team in Italy regarding the winning championships? Juventus. You are correct. 1-1. Third question. Which is the player with the most appearances in Belgium national team? De Bruyne. No. Oh, you have a second chance, Σταύρος.
Και όμως το βρήκε. So let's go to the fourth question. How many Champions Leagues does Liverpool have? Five. No. Έλα Σταύρο, it's your chance. Ναι, αλλά νομίζω εν τρία. Τρία. Όχι, είναι παραπάνω, είναι έξι. Έχασες, έχασες, είπες τρία. Έχασες, είπες τρία. Παιδιά, απολογούμαστε στους φίλους της Liverpool που μας ακούν για τα τρία. Είπε έξι, αλλά μέτρα. I said to it's easy, because I kept up. He said five, είπες μετά τρία. Γιατί τρία, δεν έχουμε πρόβλημα με τους... Δεν είναι ακόμη στο μοντάζ. Εντάξει, Λοιπόν, 2-1, 2-1 for Stavros. How many World Cups does Germany have? Come on, two, only two, are you sure? No, it's not. Έλα, Σταύρο, πάμε. Four. Ζήφκος, όπως στα ελληνικά, το παιχνίδι πρέπει να απαντήσει, αλλά να βρεις την απάντηση. I give him opportunity to win. You press the buzzer, you say the wrong answer, and you give the chance to the youngest guy to find the correct answer. 3-1 for Stavros now. He's trying to build your confidence. Yes. like the most experienced goalkeeper in the roster. So we have three questions left. 3-1 for Stavros. How many Champions Leagues does Toni Kroos have? Έλα. He was... Six. Πες τους ερωτήσεις που πριν. Όχι, δεν του είπα. Κανείρε. We have a winner, but two questions left, yes. So let's go until the end. No. So how many Champions Leagues does Pep Guardiola have? Four. He was right. He was helping you, but now, right? You make it wrong. No. Zivkovic, the point goes to Zivkovic. Έκαμε λάθος όμως. Έλα, πάμε. Προσπαθώ να το υπολογίσω όμως. Και αν ήταν με Μπαρσελόνα και αν πρόσφατα με City. Σούζες, πέτω. Με την Bayern είναι και. Δεν ήξερα και εν τζάλλο με Μπαρσελόνα. Τρία. Πόντο στο Σταύρο. Και πάμε και στην τελευταία ερώτηση. On which year did Greece won the European Championship? Καλή. Με συνοπτικές διαδικασίες. Without opponent, Stavros Παναγή is the winner. Κορυφαίο live στοίχημα. Άψογη λειτουργία live streaming. Μεγάλη ποικιλία σε στοιχηματικές αγορές. Άκρος ανταγωνιστικές τιμές. Υπευθυνότητα και ασφάλεια. Αξιόπιστο cash out. Τεράστια γκάμα προσφορών. Η χρήση υπηρεσιών στοιχημάτων από άτομα ηλικίας κάτω των 18 ετών απαγορεύεται ρητά από τον νόμο. PhoneBet. Κατεβάστε την εφαρμογή για iOS και Android. Ένα από τα σημαντικά γρανάζια σε μια επαγγελματική ομάδα ποδοσφαίρου είναι ο προπονητής φυσικής κατάστασης, νέος προπονητής φυσικής κατάστασης στην Ανόρθωση, παρτενέρ του Γιάννου Οκά. Θα σας παρουσιάσω σήμερα τον Σταύρο Πάρπα, ο οποίος έχει πολλά να κάνει εδώ στην Κυπερούντα και όχι μόνο για την ομάδα της Ανόρθωσης. Σταύρο, να σε καλημερίσω καταρχήν. Τι μπορεί να ξέρει ο Ανορθωσιάτης και οι φίλοι της ομάδας για τον νέο γυμναστή, αν θέλεις να μας πεις 2-3 πρωταρχικά λόγια για το άτομό σου αλλά και την εμπειρία σου στον χώρο του ποδοσφαίρου. Καλημέρα Άρη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Είμαι ο Σταύρος ο Πάρπας, είμαι γυμναστής τα τελευταία 15 χρόνια σε ποδοσφαιρικές ομάδες. Έχω υπάρξει τα τελευταία 9 χρόνια σε εθνικές ομάδες από K17 μέχρι K21. Τελευταίο χρόνο μου στην ΑΕΚ Λάρνακος και τώρα είμαι στην Ανόρθωση. Νέα εμπειρία. Νέα εμπειρία, ωραία εμπειρία, ωραίο challenge και πάμε πολύ καλά. Πρώτες εντυπώσεις από το κλίμα γενικότερα εδώ στην Κυπερούντα. Είναι πάρα πολύ καλά τα παιδιά. Οι επιλογές που έγιναν και το υφιστάμενο roster που υπάρχει στην Ανόρθωση είναι εξαιρετικοί χαρακτήρες καταρχήν. Ευτυχώς για μένα
Δεν διαμαρτύρεται κανένας μετά από αυτά τη δύσκολη προετοιμασία που ακολουθούμε εδώ και 3 εβδομάδες. Και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Πάντως ξεκινήσατε με δύσκολα, βάζετε έτσι πολύ πίεση σε όλα τα παιδιά και ειδικά στις διπλές προπονήσεις. Υπάρχει καλή αντιμετώπιση, ενώ καλό feedback από τα παιδιά. Μας είπες πως πολλές φορές, εντάξει, μπορεί να είναι κάπως δύσκολη η ζωή του ποδοσφαιριστή, αλλά ξέρετε κι εσείς που είναι τα όρια τους, έτσι. Οπωσδήποτε, το ξέρω ότι έχουν φτάσει αρκετοί στα όρια τους, είναι λογικό. Ο πρώτος μήνας προετοιμασίας είναι ο πιο δύσκολος μήνας προετοιμασίας, ειδικά όταν έχεις και το χρόνο των 7 με 8 εβδομάδων για να δουλέψεις από την αρχή. Είναι φυσικό, είναι φυσιολογικό ο πρώτος μήνας να είναι κουραστικός και δύσκολος. Τι πρέπει να προσέχει ένας γυμναστής, ένας προπονητής φυσικής κατάστασης περισσότερο και τι αξιολογείται καθημερινά με το υπόλοιπο επιτελείο? Καταρχήν, όλοι οι παίχτες δεν είναι ήδη. Υπάρχουν παίχτες οι οποίοι από μόνοι τους οργανισμούς τους, η φυσική τους κατάσταση είναι εξαιρετική. Κάποιοι είναι σε χαμηλότερο επίπεδο, άρα πρέπει να βρούμε έναν balance μεταξύ των παίχτων και να τους φέρουμε όλους σε έναν επιθυμητό σημείο που βγαίνει ανάλογα με τις μετρήσεις και τα αποτελέσματα που έχουμε κάθε προπόνηση. Ποια είναι η δική σου φιλοσοφία στο πλαίσιο του βασικού στάδιου προετοιμασίας? Είμαι λίγο της παλιάς σχολής. Μ' αρέσει το τρέξιμο, το ελεύθερο τρέξιμο, γιατί απλά η φιλοσοφία μου είναι ότι αρχίζεις από τα απλά και πάει στα σύνθετα. Δηλαδή, είναι πιο εύκολο να τρέχεις και μετά να τρέξεις με την μπάλα. Ή να κάνεις ταχύτητα χωρίς μπάλα και μετά να κάνεις την ταχύτητα με την μπάλα, με τον αντίπαλο και το καθεξής. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο πάντως θέλει και πολύ μπάλα και η νεότερη, αν θέλεις, η άλλη αντιμετώπιση λέει πως με την μπάλα μπορείς να κάνεις πολλά, ακόμα και ένα γυμναστής. Εντάξει, αυτή είναι μια άλλη φιλοσοφία. Είναι δύο φιλοσοφίες διαφορετικές, οι οποίες κάπου έχουν και τα λάθη τους και τα σωστά τους. Σωστό. Τι χρειάζεται να κάνουν οι αθλητές για να μπορούν να ακολουθούν μια δύσκολη προετοιμασία, Σταύρο, και αν θέλεις να μας πεις πώς μπορεί να υπάρξει αυτό το ισοζύγιο που είπες πριν, πώς οι αθλητές δεν πρέπει να κάνουν υπερβάσεις για να ακολουθούν κατά γράμμα αυτά που θέλει ένας γυμναστής. Καταρχήν, ο ποδοσφαιριστής όταν τελειώνει μια σεζόν πρέπει να ξεκουραστούν. Αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι το οποίο πρέπει ο κάθε ποδοσφαιριστής να το χρησιμοποιεί για την προσωπική του υγεία, από εκεί και πέρα. Τις επόμενες εβδομάδες πριν να ξεκινήσει η προετοιμασία της ομάδας, πρέπει να είναι ενεργή, να είναι σε ένα στάδιο, σε ένα σημείο, όχι να είναι έτοιμοι να παίξουν τον πρώτο παιχνίδι της σεζόν, αλλά να είναι έτοιμοι να ακολουθήσουν την προετοιμασία που έρχεται. Είναι κάποια σημεία τα οποία είναι λεπτά σημεία, και πρέπει εκεί να βάζουμε ένα όριο και στο γυμναστήριο όταν πηγαίνουν το καλοκαίρι και στο γήπεδο όταν δεν έχουν υποχρεώσεις. Πολλές φορές και ο κόσμος διορωτάτε γιατί μέσα σε μια σεζόν οι ομάδες κάνουν κοιλιά. Αυτό οφείλεται κατά συνθήκη και στον γυμναστή και στην προετοιμασία που κάνει για μια αγωνιστική περίοδο, ή θεωρείς έχει να κάνει και με το πλάνο γενικότερα της ομάδας? Γιατί ο κόσμος αξιολογεί πολύ τους γυμναστές από αυτό το κομμάτι. Οπωσδήποτε. Μια καλή προετοιμασία σίγουρα είναι η βάση για να ακολουθήσει όλη η σεζόν. Όμως, η κοιλιά της ομάδας θα γίνει, δεν μπορεί να μην γίνει. Και δεν είναι μόνο ο ρόλος του γυμναστή ή ο ρόλος της φυσικής κατάστασης της προετοιμασίας. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι, είτε είναι τραυματισμοί, είτε είναι μικρό το ρόστερ, είτε συνεχόμενοι αγώνες. Όλοι αυτοί οι παράγοντες δημιουργούν αυτόν τον μικρό, συσταγωγικά όπως λέμε όλοι, κοιλιά. Το πλάνο μιας ημέρας σε προετοιμασία πώς βγαίνει? Η προετοιμασία βγαίνει ένα μήνα περίπου πριν να ξεκινήσει η προετοιμασία, ο σκελετός. Ναι. Δηλαδή γίνεται μία 7 εβδομάδες προετοιμασία, γίνεται ένα σκελετός αναβδομάδα, τελειώνει κάποια βασικά κομμάτια, μπαίνουμε στα επόμενα βασικά κομμάτια και κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας αξιολογούμε τι έχουμε κάνει και πώς είναι οι ποδοσφαιριστές.
διαφοροποιείται κάπως το πλάνο, αν δείτε πως δεν βγαίνει ένα κομμάτι. Είναι όπως το puzzle που μπαίνει ένα άλλο κομμάτι που ίσως κολλά περισσότερο στους ποδοσφαιριστές αναλόγως και πόσο καταπονημένοι είναι σε μια προετοιμασία. Όπως είπα και προηγουμένως, όλοι οι ποδοσφαιριστές δεν είναι ίδιοι. Ναι. Κάποιοι έχουν πιο γρήγορη επαναφορά, κάποιοι λόγω ηλικίας πρέπει να αντιμετωπίσεις διαφορετικά. Έτσι και εμείς, κάποιοι που χρειάζονται μια ξεκούραση κάποιας προπονητικής μονάδας θα την πάρουν ανάλογα με τις μετρήσεις, με τα αποτελέσματα που βγαίνουν, με τις βοήθειες και του διατροφολόγου, πώς είναι ο οργανισμός των ποδοσφαιριστών, και έτσι παίρνουμε τις κατάλληλες αποφάσεις. Ευχαριστημένος από τα εργομετρικά μέχρι στιγμής και τις μετρήσεις. Ή μπορούμε να πούμε πως ένας γυμναστής πάντα θέλει κάτι περισσότερο. Θέλει να βάλει δύσκολα για να βλέπει αυτό που σου είπα και στην αρχή, τα όρια των ποδοσφαιριστών. Γιατί όταν έχεις δει πολλά σύνολα στην μέχρι τώρα πορεία σου, ξέρεις και πώς είναι το ταβάνι του αθλητή. Οπωσδήποτε. Για μας δεν θέλουμε κανένα να βάζουμε να τρέχει. Άμα είναι σε καλή κατάσταση, πολύ εύκολα θα έρθουν στο σημείο που χρειάζεται ο ποδοσφαιριστής, που θέλουμε και εμείς. Ήταν πάρα πολύ καλά τα εργομετρικά, πάρα πολύ καλά τα εργομετρικά. Έτσι μας βοήθησαν οι ποδοσφαιριστές να τους δώσουμε όσο πρέπει, όχι πάρα πολύ, ένταση και πίεση. Και αυτό για μας ήταν, μας χαροποίησε ιδιαίτερα. Υπάρχουν αθλητές μέχρι στιγμής που σε κάνουν να χαμογελάς για την ετοιμότητά τους? Υπάρχει. Ας πούμε, ο Ανδρέας ο Χρυσοστόμου, το γνωρίζετε και εσείς από πέρσι και άλλες χρονιές. Είναι ένας παίχτης τρεχαντήρι. Είναι ήδη στα όρια σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Όσον αφορά το γυμναστήριο, που είναι διαφορετική άσκηση εκεί. Κάποιους αρέσει, κάποιους δεν αρέσει. Για αυτό το ρωτώ, γιατί πολλοί ποδοσφαιριστές, έτσι, όταν τους λες για γυμναστήριο, ξέρεις, θέλουν να το κάνουν skip, θέλουν να το αποφύγουν. Θέλουν να παίζουν περισσότερο με μπάλα. Και αν τους ρωτήσεις, οι συγκεκριμένοι αθλητές, οι ποδοσφαιριστές, θα σου πούν: μα είμαι ποδοσφαιριστής, δεν είμαι sprinter. Άρη μου, το ξέρω αυτό. Όλες οι ομάδες στον κόσμο τα βάρη τα έχουν. Στις προημιτικές τους μονάδες, στον εβδομαδιαίο τους κύκλο, ειδικά τώρα που είναι προετοιμασία, που είναι ακόμα περισσότερες φορές τη βδομάδα το γυμναστήριο, είναι υποχρεωτικό. Δηλαδή, όπως και να το κάνουμε, είναι υποχρεωτικό. Κάζος μπέλη, δηλαδή πρέπει να περάσετε, φίλοι ποδοσφαιριστές, από το γυμναστήριο για να συνυπάρξετε με τον Σταύρο Παρπά. Λοιπόν, στο παρελθόν διάβασα πως υπάρχει απόσταση ανάμεσα στη σωματοδομή ποδοσφαιριστών, κυρίως που έρχονται από τις δεύτερες ομάδες. Οι γυμναστές εκεί τι προσέχουν περισσότερο? Υπάρχει ένα μεγάλο χάσμα. Δηλαδή, όταν έρχονται ποδοσφαιριστές από την ΚΑΠΑ19 στην Ανδρών, υπάρχει μεγάλο χάσμα. Είναι διάφοροι λόγοι. Και με την ανάπτυξη του σώματος. Και με την ανάπτυξη του σώματος. Είναι διαφορετικές οι εντάσεις, είναι διαφορετικές οι διάρκειες των προπονήσεων, είναι διαφορετικό. Όμως σιγά σιγά και τα παιδιά αυτά, ευτυχώς έχουμε 6-7 παιδιά πάρα πολύ καλά από την ΚΑΠΑ19, ήρθαν έτοιμα, έχουν δουλέψει το καλοκαίρι, έχουν πάρει τα προγράμματα τους από τους γυμναστές και τους προπονητές της ΚΑΠΑ19 και έχουν έρθει και με έχουν εκπλήξει ευχάριστα. Μάλιστα. Λοιπόν, αν θέλεις να μας πεις κάτι για την φετινή σεζόν, θεωρώ πως είσαι φυσικά αισιόδοξο άτομο, τουλάχιστον έχεις αυτό το χαμόγελο όποτε συναντάς και τους συνεργάτες σου, αλλά ακόμα και εμάς στο ξενοδοχείο. Τι θεωρείς πως πρέπει να γίνει σωστά για να κυλήσει ομαλά και όπως το φαντάζεστε εσείς στο προπονητικό στάφ η φετινή σεζόν? Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Επίσης, Άρη μου, όλα τα παιδιά που δουλεύουν εδώ δουλεύουν με ζήλο. Πραγματικά, μπορεί και ένα παιδί το οποίο είναι μια άλλη ειδικότητα, ιδιότητα που έχει, να κάνει και δεύτερο και τρίτο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας και πάρα πολύ βοηθητικό. Είμαι αισιόδοξος. Είμαι αισιόδοξος όταν συμπληρωθεί το puzzle με τους ποδοσφαιριστές, ότι θα κάνουμε μια πάρα πολύ καλή πορεία. Είναι πολύ καλά τα παιδιά, πολύ καλοί ποδοσφαιριστές, πολύ καλοί χαρακτήρες
Και αυτό οδηγεί σε καλά μονοπάτια. Και προφανώς θέλεις περισσότερη υγεία και λιγότερους τραυματισμούς κατά τη διάρκεια της σεζόν για να δουλεύεις με περισσότερους, αυτό έτσι. Αυτό είναι πάνω απ' όλα. Η υγεία των ποδοσφαιριστών. Όταν βλέπω έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος έχει μικροενοχλήσεις, μικρό τραυματισμό, πραγματικά νιώθω ότι ίσως να μπορούσαμε να το αποφύγουμε, ίσως. Και εύχομαι υγεία στα παιδιά. Υγεία στα παιδιά και όλα θα πάνε καλά. Σταύρο Παρπά, σε ευχαριστώ για την συνέντευξή σου. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη, ναι, έτσι ως γυμναστής της Ανόρθωσης. Εμείς να σου ευχηθούμε καλή δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να δούμε αποτελέσματα στο γήπεδο. Οπωσδήποτε. Να είστε καλά. Αυτό ήταν ο Σταύρος Παρπάς, αγαπητοί μας φίλοι. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Λοιπόν, άλλο ένα challenge εδώ στην Κυπελλούντα με παίχτες της Ανόρθωσης. Ο Ευαγόρας Χαραλάμπους και ο Πέτρος Πασχάλης. Το τέρμα κατά τα δοκάρια ο Σταύρος Παναγή. Είναι πολύ καλός, τον είδαμε και σε άλλο challenge, οπότε θα μας τιμήσει εδώ με την παρουσία του. Τα παιδιά θα κάνουν 5 στροφές γύρω από την μπάλα για να ζαλιστούν και λιγάκι. Μετά να εκτελέσουν. Ουσιαστικά θα κάνουν για αρχή 5 στροφές γύρω από την μπάλα, αλλά μετά δούμε ότι αντέχουν. Αυξήσουμε λίγο τον αριθμό. Θα μας το παίξουν ζαλισμένοι τώρα. Αυξήσουμε λίγο τον αριθμό, έτσι να βάλουμε ένα βαθμό δυσκολία. Είμαστε έτοιμοι. Ξέρουμε ποιος ξεκινάει, Πέτρο Τσαλίδη, χαρτί. Ευαγόρας. Ευαγόρας αμέσως. Δίνουμε τον πρώτο λόγο στον Ευαγόρα Χαραλάμπους. Σταύρο, θέλω σε δυνατόν όπως πάντα. Σταύρο, ξεκινούμε με τις τρεις προσπάθειες του. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, γυρίζεις και εκτελείς. Έλα, εγκαλά, εγκαλός, πάει είσαι ακόμα. Πάει είσαι ακόμα, έλα. Σταμάτησε και λίγο. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, γυρίζεις, εκτελείς. Πάμε σε 7, guys, επίσετε μας. Ήταν εύκολο, το 5 ήταν εύκολο. Επίσετε μας στις 5. Πάμε. Έλα, ξεκινούμε. Ένα, μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, ακόμα άλλη μια, εφτά, έλα τώρα, εδώ τώρα, ολόγησε, άλλη σταματούμε. Καλό. Έλα, έχω. Πάμε, εφτά, πάλι σου, ποιες είναι ο Παγόρας. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, έλα, έκανε, εφτά, έκαμε, εφτά, έλα. Έλα! Μπράβο, ρε Σταύρο! Έλα, μετά από διά του coach. Δέκα να κουμπάς στην μπάλα, γύρευα, αγόρα Χαραλάμπου. Έλα, πάμε. Άγγιξε, πάμε. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, πιο γλύωρα, πιο γλύωρα. Έξι, έλα, καψόιδα, μετά. Οκτώ, εννιά. Έλα, δέκα. Πάμε. Σιγά. Στην ταξί. Ζήσεις την μπάλα κάτω χέρι και δέκα. Ναι, πάμε. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Άντε. Έλα, καλά ρε, στέκεται καλά ρε. Έτσι. Όχι, μας ζαλίζονται οι παίχτες. Πάμε. Πόσο να τους βάλω. Και έβα, όλα σχαραλά μου στο μεγάλο νικητής. Μπράβο, guys! Πέτρο, ευχαριστούμε! You already know me. My name is Ante, and I'm really happy to be with you, with all of you. We need to keep pushing, and I'm pretty sure that we can do a great thing this evening. And I will sing a song, and you can help me. This, which was very popular in the last period, Yali Yali, okay? Okay. Three, two, one.
My name is Elaboras. I wish to everyone a very good season here, and I'm sure we're going to achieve many great things together. You will see what I will see. Mi mas apo winter season. Κορυφαίο live στοίχημα. Άψογη λειτουργία live streaming. Μεγάλη ποικιλία σε στοιχηματικές αγορές. Άκρως ανταγωνιστικές τιμές. Υπευθυνότητα και ασφάλεια. Αξιόπιστο cash out. Τεράστια γκάμα προσφορών. Η χρήση υπηρεσιών στοιχημάτων από άτομα ηλικίας κάτω των 18 ετών απαγορεύεται ρητά από τον νόμο. PhoneBet. Κατεβάστε την εφαρμογή για iOS και Android.